Είσαι και λεβεδάκι, εντάξει. Μην κάνεις κουμάρες. Μαμά. Δεν κατηγέται. Να, και το μπούφο κοίτης. Α! Δώσε μου το χαρτάκι, λιπλολάκι. Έλα, μην κάνεις μεταξύ, σε παρακαλώ, έλα. Φέρ' το ρολόι πίσω, ρε. Φέρ' το ρολόι πίσω, ρε. Έλα, Διόγκο, δώσε το, παρακαλώ. Μιχαλάκη, θα σε δούμε στο YouTube να πούμε. Ναι. Κάτσε που λίγο να μην μπορώ. Έλα, Μιχαλάκη, Κάτσε Μιχαλάκη, σπίτι τα βέντα. Σερς. Αυτό πρέπει να πάρεις, μαλάκα, αυτό ειδικά. Δεν ξέρεις εσείς να είναι κάτι να ακούσουμε, αυτό δεν Oye, Μάσταν το λιτολικολάκι τώρα, por favor. por favor. Σύλλογος μεγάλος, δεν υπάρχει άλλο. κομπλάρεις. Βάζεις τις κάμερες. Δεν κοκκίνησες, Μαγίνησες. Ντρέπεσαι ρε μαλάκα. Ντρέπεσαι. Και πίνεις την ώρα της δουλειάς. Πάλι μπεκρής εσύ να πούμε. Πάλι σουρούκλα σουρωμένο. Σε βλέπει και το αφεντικό να πούμε. Γράφει. Ευχαριστώ. Είδαμε στις κάμερες και δύο γράφεις. Να σου πω, γαργαλιέσαι. Να σου πω,